Μπάλα τώρα για τους γονείς μετά από τις απαραίτητες αλλαγές. Βαλντάς, δίνοντας την μπάλα στον Παπαδόπουλο. Μουρίκης, το νούμερο 15. Μπριώνας τώρα. Σε φυσά. Ωραία μάνα τη μούταχε. Και τώρα δίνοντας την πάσα λάθος στον Παπάζογλου. Κατεβαίνουν γρήγορα Παπάζογλου και Άνρη. Πίσω τους περιμένουν ο Μάξιμος, ο Νικητάκης, Άνρη. Με το Μάξιμο τώρα να προσπαθεί να βρει τα δίχτυα μπροστά στον Παλτά, αλλά όχι. Παπάζογλου τώρα. Μπάλα για τους γονείς. Δίνοντας την πάσα στη μαμά του Μάξιμου. Με συγχωρείτε, τώρα δεν έχω τη σύνθεση μπροστά μου. Μπάλα για τους γονείς και πάλι μπροστά από τα δίχτυα του Καψί, που έχουν βάλει 3 στο τέρμα για να αντιμετωπίσουν τους γονείς. Τον Ευθύμη, τον Ραφαήλ και τον Γιώργο. Και βλέπουμε εδώ πέρα αποβολή για ποιον? Για τον Μάξιμο. Δεν βγήκε έξω και οπότε κερδίζουν οι γονείς το πέναλτι που θα το εκτελέσει ποιος? Θα το εκτελέσει ο Παπάζογλου στα δίχτυα τώρα του Γιώργου του Καψί. Πάμε. Πιάνεται το πέναλτι. Πολύ καλή προσπάθεια. Συνεχίζουμε. Δίνοντας την μπάλα περιτερά και ο Νικητάκης εδώ πέρα βλέπουμε. Κατεβαίνουν γρήγορα στο σωστό μπλοκ εδώ από τον Παπαδόπουλο απέναντι στον Νικητάκη. Και τώρα ο Άνρη προσπαθεί να βρει τα δίχτυα, αλλά τίποτα. Έρχεται όμως ο Παπάζογλου, ολοκληρώνει την προσπάθεια. Μπροστά στο Μουρίκι. Η μπάλα για τους γονείς και πάλι. Καψής και Καράς προσπαθούν να καταλάβουν τι έχει συμβεί. Ωραίο μαγιό φοράει Καράς. Και πάμε τώρα τον Βαλντά που βρίσκει τον Παπάζογλου. Και θα ρίξει ένα μακρινό. Θα το ρίξει το μακρινό. Μιλώ όμως για τον τερματοφύλακα του τον Καψί, που βρίσκει τον άλλο Καψί και κατεβαίνει τώρα η μπάλα σιγά σιγά εδώ πέρα για τον Νικητάκη. Πολλά δοκάρια για τους μινιπέδες. Τώρα Μουρίκης σηκώνει εδώ φράγμα. Με τον Μπαλτά να βρίσκει το Μάξιμο μπροστά από το τέρμα. Και τίποτα δεν διαπερνά τα δίχτυα των γονέων, έχω να σας πω. Και πώς θα γινόταν αυτό άλλωστε όταν αυτά τα παιδιά από κάπου πήρανε και το βλέπετε εδώ ζωντανά στην πισίνα του Λυσιακού. Μουρίκης έχει την μπάλα. Δεν βρίσκει όμως τα δίχτυα και τώρα πάμε με τον Νικητάκη να πασχίζει, να καλύψει τη διαφορά, να κάνει ένα γυριστό αλλά Αργυρόπουλος, αλλά όχι. Παπαδόπουλος δίνει την πάσα στον Μπαλτά. Μπαλτάς, πολλά υποσχόμενος παίκτης, έτοιμος για μεταγραφικό υλικό σε vintage ομάδες. Με τον αδερφό του Άννη να πιάνει με τα δύο χέρια την μπάλα, νομίζοντας ότι παίζει handball. Και τώρα αδερφός του, ο Άννη, ο παίκτης μας, σκοράρει στα δίχτυα των γονέων. Είμαστε 8-6, διαφορά 2 γκολ. Μπάλα για τους γονείς. Πολλά κλάματα, γκρίνιες και μυρμύρ θα πέσουν τώρα στα σπίτια μας. Ήδη έχει ξεκινήσει η κασέτα. 2 γκολ μπροστά οι γονείς. Παπάζογλου τώρα βγαίνει εκτός, μια αλλαγή. Του μπρος τώρα, αξία ανεκτήμητη για την ομάδα των γονέων και αρχηγός της ομάδας τους. Με τη μαμά του Μάξιμου να είναι στη θέση του φουνταριστού και τον Παπαδόπουλο μπροστά της οδόφραγμα, τον Μπαλντά και τον Καψί περιφερειακούς. Ήπτιο βλέπω εδώ πέρα τον Καψί. Μουρίκης μπαίνει επιθετικά επίσης και αδερφός του Άνρη. Αλλαγή μπάλας, ξεφούσκω της. Πάμε.
Δίνεται μπάλα στο Μουρίκι. Μπαλντάς τώρα, κατοχή. Με την μπάλα να δίνεται στον αδερφό του Άνρι. Και τώρα πέναλτι για τους μινιπέδες. Ο Λίτρας το χρεώνεται και τώρα η μαμά του Μάξιμου θα εκτελέσει. Κερδίζει το πέναλτι, ωστόσο θα το εκτελέσει ο Τούμπουρος. Όχι, παραπάνω για την ομάδα των γονέων, οι οποίοι χαρίζουν αυτή την φάση. Αυτή είναι η μεγαλοψυχία του νικητή. Επανάληψη λοιπόν της φάσης με Μουρίκι να έχει την κατοχή της μπάλας. Μπαλντάς προσπαθεί να επιπλέψει επάξια. Δεν. Και γυρνάμε. Η μπάλα για τους μινιπέδες, την μπάλα ο Κατσής στον Άνρι. Μάξιμος, περιπεράκι. Όχι, δεν τους χαρίστηκε το εύκολο γκολ. Ο διαιτητής δίνει την μπάλα στους γονείς και πάλι. Με τον Παπαδόπουλο να έχει αυτή τη στιγμή την μπάλα. Το Μουρίκι να ανοίγεται και τον Καψί να κάνει χεράκι για να βρει τα δίχτυα. Και τώρα Τούμπουρος πάλι. Με δύο να τον απειλούν. Μουρίκης και πάλι. Επιθετικά. Και Παπαδόπουλος με δοκάρι. Τυχερή λοιπόν. Με τη μαμά του Μάξιμου να πιέζει τον τερματοφύλακα. Και καλά του κάνει. Με το Λίτρα να δίνει την μπάλα στον Άνρι. Και τώρα ο Ραφαέλ βρίσκει τα δίχτυα της ομάδας των γονέων και τελειώνει με τους γονείς να νικούν εν τέλει με διαφορά ένα γκολ. Τα γκολ δεν έχουν σημασία στις στιγμές που ζήσανε και οι στιγμές είναι πολύ μεγαλύτερες. Στον αγώνα λοιπόν μεταξύ των γονέων και των μινιπέδων με ένα γκολ διαφορά νικήσαν οι γονείς, αλλά κερδίσανε και τα παιδιά αυτή την ωραία στιγμή με τους γονείς τους και εντός της πισίνας, όχι μόνο στην κερκίδα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα σχόλιά σας θέλουμε να είναι καυστικά και αληθινά και ομά. Καλό σας απόγευμα.